Το Νίκος Κέι είναι ένα project το οποίο έχει σχέση με την μπλουζοποίηση της ελληνικής μουσικής. Γιατί το blues τι είναι? Το blues είναι ιστορία. Υπάρχουν τόσο ωραίες ιστορίες μέσα στην ελληνική μουσική μυθολογία που θα ήθελα όλες αυτές να τις ακούσω σαν ένα blues. Τα τραγούδια που γράφω σπάνια έχουν ρεφρέ. Δεν φοράω σουτιέ κι ούτε ζω στο Ιτάκο. Ενωμένος στη... Η φάση είναι μυστήρια, η φάση είναι ωραία. Τα πράγματα είναι βαθιστόχαστα, περίεργα. Λέμε ιστορίες για τις γυναίκες, για τη ζωή, για τα στενά, τα σοκάκια, να πούμε τα μυστικά, για τις επικίνδυνες γυναίκες και όχι τα γρήγορα αυτοκίνητα, για τη νύχτα, για το ποτό. Η φρυγία του έρωτα την πάρα. Μωρό, θα σβήσω τη λαχτάρα. Okay, well, this is a man's band, you know. I tell you boys, it would be nothing without a woman or me. Ήταν πολύ ωραία, ο κόσμος ήταν πολύ ζεστός και εύχομαι να ξαναγίνει κάτι παρόμοιο σύντομα. Μη με παίρνεις, μη με ψάχνεις κάθε Αύγουστο. Είναι άνοστο αστείο και κακό γουστό. Μη με παίρνεις, μη με ψάχνεις κάθε Αύγουστο. Άσε με να μείνω μόνος και να ξεχαστώ. Να περνάς καλά, να κάνεις αυτό που αγαπάς. Μακάρι αυτοί που βρήκαν αυτό που αγαπάνε. Εμείς το βρήκαμε και είναι μουσική. Άκου, νιώσε, ζήσε και ειλικρινά για να το γουστάρεις. Αρκεί να το αγαπάς. Σαν σε σκέφτομαι, με πιάνουν πάντα ρίγοι. Το βουνό με το βουνό ποτέ δεν σμίγει. Σαν σε σκέφτομαι, με πιάνουν πάντα ρίγοι. Το βουνό με το βουνό ποτέ δεν σμίγει. Περάσαμε τέλεια με τον Νίκο, όπως κάθε φορά. Έχω και το αναλόγιο, είμαι μοναδικός που διαβάζει από αναλόγιο, παιδιά. Δεν έχω καλή μνήμη, έχω αυτό το πρόβλημα, κατά τα άλλα, ό,τι πούνε οι άλλοι. Σου έχει τύχει να πας να φιλήσεις μια γκόμενα για να μυρίζει το στόμα της. Και δεν είναι ότι μυρίζει το στόμα της, είναι ότι δεν ταιριάζουν οι μυρωδιές σας. Εμάς ταιριάζουν οι μυρωδιές μας. Όχι ότι φιληθήκαμε με όλους αυτούς. Αλλά υποθέτω ότι και να φιληθούμε, ταιριάζουν οι μυρωδιές μας. Χαλάρωσε ρε μάνα, είναι απλά ένα φυτό. Χαλάρωσε ρε φίλε, είναι απλά ένα φυτό. Αρκεί να έμεινε γλυκό, γιατί ποιος πάει να πάρει. Στις λάσπες σας γουρούνια μην πατάτε το χορτάρι.